Γεια σας παιδιά, μετά από πολύ καιρό θα ξαναβάσω βίντεο. Ξέρω έχω κάτι μήνες είχα πει πως θα ανεβάσω αυτές και τα λοιπά. Μία ξεχνούσα να ανεβάσω κάποια βιντεάκια, μία βαριόμουνα, κάνω βίντεο και θα κάνω σήμερα ένα. Οι άλλες φορές μου βγαίνουν λίγο μεγαλύτερα για κάτι δευτερόλεπτα. Και για λίγο δευτερόλεπτα, ξέρω εγώ 2-3 δευτερόλεπτα. Σήμερα θα προσπαθήσουμε να ξαναπάμε σε έτσι rank 23, μιας που μας τον είχε ρίξει στο rank. Είχα διάφορα. Δεν τους στείλες, τι λέτε. Γνωρίζω από κοντά τους πάντων. Δεν ξέρω ποτέ. Να σπάσουμε για το κουτάκι. Έλα, ωραίος. Θέλω να πάω πάνω του σκηνάκι. Ναι. Πέτυχα λίγο. Θέλω το σκηνάκι. Δεν θέλω να αυτό το μετά, θέλω να το έχω και άλλα παιχνίδια. Από αυτά που θα σου πω. Λοιπόν, το ίδιο αυτό που πες τώρα. Brawl, θα θέλω να παίξω Brawl Stars, Dragon Ball. Πες να μην το φάμε πάντα το Dragon Ball. Επειδή πρέπει να έχω πολύ μεγάλο περιεχόμενο, κάποιες δεν ανέβανε και όλα στις τεχνολογικές. Με το σκοπό σκηνάκι. Ας ξεκινήσω. Όπως έλεγα να παίξουμε ακόμα για Brawl Stars, θέλετε για Dragon Ball, για Stumble που δεν πολύ παίζω γενικά, αλλά σας ρωτώ τώρα επειδή έχω ξεκινήσει το rank έτσι να παίζω, επειδή θέλω να το πάω champion κάτω αλλά δεν παίζω.
Squad Busters το θέλετε. Αυτά τα 4 γενικά καλά. Αυτό είναι τα βασικότερα που θα παίζει το κανάλι. Ωραία, το έκανα. Τρέχω. Αυτό καμιά φορά το βάζω τέτοιο και να πηγαίνω γρήγορα να τρέχω να ξεφεύγω τους αντιπάλους. Γιατί λίγο. Επίσης, να μην ξανακάνω brawl, θα μου πείτε να κάνω ξανά brawl. Τέτοιο, να μου πείτε άμα θα το είναι chance που θα θέλετε να κάνω. Δηλαδή ξέρω εγώ να μην κρύβομαι μέσα στους θάμους, να κάνω challenge με μόρφη, αυτά τέτοια πράγματα ξέρω εγώ. Απλά να τα γράφω στα comments. Μικρά challenge γενικά. Τι εννοώ, δηλαδή κάθε φορά που θα ανεβάζω βίντεο, δηλαδή κάτι τέτοιο μου τώρα, θέλω να πω, δηλαδή σε αυτό το βίντεο ξέρω για παράδειγμα, στο επόμενο να ανεβάζω ένα βίντεο και μετά στο επόμενο να κάνω ένα challenge. Να ξανανεβάζω ένα βίντεο χωρίς challenge και μετά στο επόμενο να κάνω challenge. Αυτό εννοούσα. Και δεν μπορούσα να το δώσω, φίλε, δεν ξέρω τώρα γιατί. Λίγο. Και θα πάω στο πεφύγιο λίγο. Πώς το έκανα αυτό τώρα, δεν ξέρω. Επίσης πείτε μου στα comments τέτοιο, άμα έχετε ακούγεται καλά. Είναι καλύτερα να φοράω ακουστικά κατά τα δύο τέλος πάντων. Έλα κολλήσω. Ωραία, πήδηξα τον πουλ. Πρέπει να κάνω here.
Αυτός ο μπαμπάς. Μπορεί και αύριο να βγάλω βίντεο ή μπορώ να βγάλω μετά από αυτό κι άλλο. Θα παίξω λίγο ακόμα. Οδηγεί στα 15 λεπτά πρέπει να το σταματήσω γιατί δεν έχει ολοκληρώσει το κινητό. Βασικά έχει, αλλά για τα βίντεο μόνο είναι 15 λεπτά διακύραση. Επίσης από τον Σεπτέμβριο και μετά δεν θα ανεβάζω τόσο συχνά content. Τώρα γιατί δεν το λέω, είναι προσωπική μου γνώμη. Κοιτάξτε μην αρθρωτήσεις πως το κοιτάξτε. Το τι κάνω τώρα αυτά dodge φίλε με τέτοιο σήμα. Παίξει Dynamo πια. Δεν μου φυσική δεν είδα. Επίσης άμα θέλετε κάνουμε και ένα follow στο TikTok. Θα βάζω κάποια βιντεάκια όλα έχει σχέση με Brawl Stars, με κάποιο άλλο παιχνίδι. Θα προσπαθήσω, στόχος μας είναι οι 50 κόλφοι στο TikTok, όχι εδώ. Εδώ πέρα ο στόχος μας είναι να έχουμε, να καταφέρω να έχω τουλάχιστον 5 subscribers αυτή τη στιγμή. Μόλις πάμε στους 5 θα πάμε μετά από πιο. Μετά θα πάμε στους 10 subscribers. Η Piper πρέπει να τις χάσει βέβαια. Θα παίξω ακόμα ένα game. Μα θέλω να πείτε, άμα θέλετε ξέρω μια φορά στο τόσο να κάνω ένα βίντεο στα αγγλικά, ξέρω. Αυτό να το βάλετε τέρμα τη φωνή, γιατί δεν ξέρω αν θα ακουστείτε. Γενικά δεν ξέρω. Κοιτάξτε, το μάθω σαν αυτό είναι αυτό. Και δεν νόμιζα θα βγάλω πάνω. Άχστε. Έφυγες. Στο κάτω τρέχει. Δεν το φάει. Τι κάνω.
Πέσαμε μόνος του.